να κάτσει χλωρό κλαρί και να με καλουγήσει. Είπα, κλαδί δεν άφησε που να μην το μαράνει. Το ίδιο κάνει, κούκλα μου. Και συμφωνώ μαζί σου. Λέγε λοιπόν και φτάσε τον κύριο κομικό μας, που μόλι είναι η γραφίδα του το έθνος το δικό μας, το κράτος και το σύστημα της κοινωνίας τούτης. Με πλήγια ανάκτηση. Όμως εγώ ελπίζω θα είμαι αμερόληπτος και δίχως φόβο ή πάθος, θα απονείμω δίκαιο χωρίς κανένα λάθος. Λοιπόν, φέρνω το λόγο μου στο κατηγορητήριο. Μα πρώτα, κύριε δικαστή, ένα ευχαριστήριο. Μην με αποκάλεσες κούκλα. Θα του κοστίσει αυτό το άτομο που με έχει παρατήσει. Γιατί δεν είμαι υποθητή τάχτατες και ωραία. Και τάπαξε με μια ασκρή, πανούργα και μοιραία. Ποια είναι να παρουσιαστεί κατηγορμένη. Παρούσα. Πώς λέγεσαι? Χριστίνη, φαινομένη, ανεβαίνει και με κρούγρα σοκανάτα μέτρη. Είδαμε τα μαΐ. Καλά, και ποια η δουλειά που κάνεις? Φωτίζω τα κορμιά κρασί και τα μυαλά με πνεύμα. Ναι, είναι όπνευμα θέλεις να πεις. Αλήθεια, πού το ξέρεις? Κάτι γνωρίζουμε κι εμείς από υνοπνευματώδη. Μα τώρα πες, πώς έπλεξες με αυτόν τον οριώδη? Εκείνος έπλεξε με την όμορφη κυρία για να με έχει συντροφιά και μουσα, η γερία. Με ξεβουλώνει, με φιλιά, με λίγο καταπίνει και σαν πέφτει έφταση, τότε μόνο με αφήνει για να συγγράψει κομικά με θυστικά ιδέες. Σαν τα δούνια αντίπαλη, θα σκάσουν από τη ζήλια. Αλλά είναι πολύ ωραίο. Είναι πολλά φτάνει. Όλος και τους δικούς σου. Αυτός που το γλυκό κρασί ποτίζεις του φιλιού σου. Θέλω να πω τους φίλους σου και τους αγαπητικούς σου. Που δένεις με τα νόστιμα τα κόλπα σου γλυκούλα. Κύριε δικαστή, Σιωπήσει! Αυτή είναι η ομορφούλα. Αυτή είναι η κούκλα, η καλονή κόμματος με τα ούλα. Μα και με τα σπίτια. Ποιος είναι με 20 πράγματα. Και εσύ σημαίνει μα με σφίσει. Είμαι τρελιά σου με τούτη εδώ που πάει να με μεθύσει. μα δεν θα μ' αφήσεις πια ούτε να συνεχίσω. Συνέχισε. Μα ξέρετε πως έχω αποφασίσει κιόλας πως είναι οι άδικες όλες οι κατηγορίες ενάντια στην άδικος. Γιατί ο ίδιος, όπως και κάθε λογικός, που βλέπει την κοπέλα αυτή. Την άδη μη θέλεις να πεις και την παλιά γυναίκα. Μιλάς με προκατάληψη και λες το 1-10. Δεν φαίνεσαι αμερόληπτη και δίκαιη γυναίκα. Έλεγα το λοιπόν εγώ πως, όπως και ο Πρατίνος, βρήκε την κοπέλα αυτή, την είδε, την μοιράστηκα, τη φίλησε, τη γεύτηκε και έχασε τα μυαλά του. Το ίδιο θα έκανα κι εγώ και κάθε γνήσιος άντρας. Τι άλλο θέλεις να σου πω για να σε λογικέψω? Μιας με εγωίστρια και δεν θα σε πιστέψω. Αχ, ο Θεός Διόνυσε πώς την κατηγορούνε. Την κόρη σου την ακριβή και πώς την αδικούνε. Άσε στην πάντα τους θεούς γιατί με έχεις αλύσει. Μα αυτή η Παναγάπησα και με έχει ξεφτυλίσει. Και με έκανε ρεντίκολο και σκέτη τραγωδία. Εμένα που ήμουν πρόσχαρη, γελούμενη και αστεία. Εμένα που με λάπρεπε και με είχε για καμάρι. Δεν πιάνει τη γραφίδα του, χαρτί και καλαμάρι. Παρασηκώνεται πρωί και φεύγει πριν φωτίσει. Και όταν γυρνά στο σπίτι του, είναι σκνήπα στο μεθύσι. Δεν θα τα έχω πια αυτά. Γι' αυτό ζητώ να φύγει για πάντα από το σπίτι μου. Να πάρω διαζύγη. Να ησυχάσω, να φτιαχτώ και ενώ όσο είμαι νέα, να βρω έναν άλλον ποιητή που να με εκτιμάει. Να μ' αγαπάει με ορμή, με πάθος και με πνεύμα. Και όχι με το ενόπνευμα που τα μυαλά σκορπάει. Αν και δεν συμφωνώ πολύ με αυτά που μου αραδιάζεις, τώρα που τελείωσες, μπορεί να έρθει ο σύζυγός σου και να σου απολογηθεί. Πλησίασε, Κρατίνε. Είχες, γνωρίζετε κι εσείς την κατηγορία που στήθηκε όλοι οι δικαστές ενάντια σε μένα? Όχι, δεν την γνωρίζουμε. Πες την με συντομία. Ποτέ δεν φανταζόμουν ότι θα κατηγορούσαν εμένα ότι απάντησα τη θεία κομμωδία.
και πάω σ' άλλο μέρος. Την κουβαλάω στη σκέψη μου. Είναι ο τρελός μου έρωτας. Ψέματα, λέει, κύριε Πρόεδρε! Αμέσως με ξεχνάει. Απόδειξη πως άφηξε με αυτή που μας κοιτάει. Γιατί επειδή θες να πεις, είναι όμορφη η κυρία. Ποια όμορφη και ποια κυρά. Είναι μια ρετσαρία. Παρακαλώ, όχι βρισκές. Εδώ είναι δικαστήριο. Ο άντρας δικαστές. Αν θέλω την ποινή, το κάνω για χατήρι αυτής. Και όχι, ποτέ για εκείνη. Για το καλό μου τι μου πας. Για το καλό του πίνεις. Για το καλό μου της κολλάς τα χείλη στα δικά της. Και στο μαγέρεσαι τα πανερά φιλιά της. Και απεκυλιές αγκαλιαστά με αυτή την ταμιτζάνα. Κι όπου βρεθείς κι όπου σταθείς, αποκοιμιέσαι αλήτη. Στους δρόμους, στα υπόγεια, στα καπηλιά, στο σπίτι. Αχ, τι φέρνει και στο σπίτι σου, κυρία Κομμωδία. Κατάληξε, κύριε Πρόεδρε, και τούτο το θηρίο. Αλλά κι εγώ τους Γιάννης στο σφοξείο και τους δύο. Συνήθως όμως την πετάω που την έχει αδειάσει. Και ο ίδιος τρέχει μπροστά στην πόρτα να ξεράσει. Μα δεν προφθαίνει, γιατί εγώ τον παίρνω με παράση. Τι κάνεις τότε δηλαδή, πες μου να καταλάβω. Μόλις σημώς ο κύριος στραβώς θα το μεθύσει πάνω στην πόρτα, έτοιμος να βγάλει στα άντρα του. Του δίνω μια κεφαλή με ένα χοντρό δοκάρι και αρπαχτών το σέρνω πια μέσα σαν το σφακτάρι. Κι η πιτίνη κάθεται και πίσω από γάλα. Όχι, η πετρουλέντρομη το βάζει στην τρεχάλα. Πέφτει στον δρόμο και κοινά στον νότια τα βαρέλια. Στην κατηφόρα την τρανή που πάει κατά τα βέλια. Και αφού γυρνάς ο άντρας σου όπως λες, τυφλός από το μεθύσι, τι πότε του μπορεί να ξεχωρίσει. Αυτό να αναρωτήσετε, το πώς τα καταφέρνει. Για πες μας το λοιπόν εσύ κρατήνεσαι το πίτι, πώς το μαντεύεις άραγε πως έφτασες στο σπίτι. Θα σας πω αυτό που λένε όλοι οι μεθυσμένοι. Θέλω, κύριε Πρόεδρε, στρατή το μονοπάτι. Του γρουκαδίζω προχωρώ με θολωμένο μάτι. Και εξάχνου νιώθω τράνταφα και στην κορφή μου ζάλει. Ένα μεγάλο ρόπαλο μου σπάει το κεφάλι. Πέφτω μισοϋπόθυμος και το καταλαβαίνω. Πως έφτασα στο σπίτι μου το πολύ αγαπημένο. Καλά, συνέχισε, πού είχαμε απομείνει. Έλεγα πως για το καλό της κομμωδίας πήρα και τάπληξα με τούτη εδώ την όμορφη πιτίνη. Να λείπουνε τα επίθετα, αρκεί να πεις πιτίνη. Το αν αυτή είναι όμορφη και αξίζει να πατήσει τη σύζυγό σου την πιστή λεβέντη μου κρατίνω, μόνο εγώ μπορώ να πω και εγώ θέλω να το κρίνω. Ας ήρθε. Το λοιπόν, εγώ φιλούσα την κυρία. Για να μπορώ να ασχοληθώ και με την κομμωδία,